Θρησκεία. Η καφετούλα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν δύο καλοί φίλοι, ο Μιχάλης και ο Τίμος. Ήταν συνομήλικοι, πήγαιναν στο ίδιο σχολείο, ενώ τους άρεσε να παίζουν μπάλα και ένα παιχνίδι που το ονόμαζαν το παιχνίδι των παραμυθιών. Συνήθιζαν δηλαδή να περπατούν στο πάρκο της γειτονιάς τους και να λένε ιστορίες που δεν είχαν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Προσπαθούσαν μάλιστα να είναι όσο πιο φανταστικές γινόταν, όσο πιο παράξενες και περίεργες. Τίμο, σήμερα θα σου πω μια ιστορία που είναι πέρα για πέρα αληθινή. Θέλω πολύ να την ακούσω, όμως παραξενεύομαι. Πρώτη φορά θα μου πεις πραγματική ιστορία. Άκουσε πρώτα και θα καταλάβεις. Πριν πολλά χρόνια ήταν ένας γεράκος που ζούσε μόνος του σε ένα μικρό ξύλινο σπίτι μέσα στο δάσος. Ο γεράκος αγαπούσε πολύ τα ζώα και κάθε μέρα πήγαινε μέσα στο δάσος, αντάμωνε τους φίλους του, τις αρκούδες, τα ελάφια, τις αλεπούδες και τα πουλιά και πιάνε κουβέντα μαζί τους. Είχε το χάρισμα να καταλαβαίνει τη γλώσσα τους, όμως και εκείνα καταλάβαιναν όλα όσα τους έλεγε. Πολλές φορές πήγαινε από το πρωί κουβαλώντας φρούτα και λαχανικά που μάζευε από τον κήπο του. Άλλοτε πήγαινε το απομεσήμερο και έπαιζε μαζί τους μέχρι που βράδιαζε. Ήξερε όλα τα ζώα πολύ καλά. Σε όλα είχε δώσει ένα όνομα, ενώ καλοδεχόταν όποιο απρόσμενο επισκέπτη ήθελε να μπει στη συντροφιά τους και να μοιραστεί τα παιχνίδια τους. Μεγάλη αδυναμία είχε σε μια αρκούδα που την είχε ονομάσει Καφετούλα. Κάθε φορά που η Καφετούλα τον πλησίαζε, εκείνος έτρεχε όλο χαρά κοντά της, την αγκάλιαζε, χάιδευε το τρίχωμά της και της έδινε να φάει καραμέλες, που τις έκρυβε στην τσέπη του μόνο για εκείνη. Όταν η Καφετούλα γέννησε 3 μικρά χαριτωμένα αρκουδάκια, ο γεράκος τα φρόντισε σαν να ήταν δικά του παιδιά. Έφερνε γάλα για να τα ταΐσει, τους χάρισε μια κουβέρτα για να ζεσταίνονται τα βράδια και τι δεν έκανε. Όταν η Καφετούλα πληγώθηκε επειδή τσακώθηκε με κάποιο άλλο ζώο, ο γεράκος βούρκωσε μόλις την είδε. Περιποιήθηκε τις πληγές της και δεν έφυγε στιγμή από κοντά της. Σύντομα όμως κατάλαβε πως η Καφετούλα κινδύνευε, γιατί οι πληγές της ήταν πολύ σοβαρές. Όσο κι αν τις φρόντιζε, εκείνες δεν γιατρεύονταν. Τότε γονάτισε δίπλα της, ακούμπησε το κεφάλι του επάνω στο στήθος της και προσευχήθηκε με όλη τη δύναμη της ψυχής του. Έμεινε έτσι ακίνητος για πολλή ώρα, παρακαλώντας για τη ζωή της, ενώ τα μάτια έτρεχαν δάκρυα. Οι προσευχές του περιπλανήθηκαν επάνω από τα δέντρα του δάσους, ταξίδευσαν μακριά, πήγαν σε μέρη που δεν φτάνει ανθρώπινο μάτι και επέστρεψαν εκεί από όπου είχαν ξεκινήσει το ταξίδι τους, την ψυχή του παππού. Τη γέμισαν δύναμη και ελπίδα, της έδωσαν κουράγιο, τη γαλήνεψαν. Ο γέροντας τότε πίστεψε πως η φίλη του θα γινόταν καλά και έπαψε να κλαίει. 5 μέρες έμεινε δίπλα της, 5 μέρες την περιποιόταν, τη φρόντιζε, την τάιζε τα αρκουδάκια της, τα πρόσεχε μη χαθούν. Την 6η μέρα η Καφετούλα άνοιξε τα μάτια της, αντίκρισε το γέροντα, σηκώθηκε στα πόδια της και άρχισε να πηδά δεξιά και αριστερά, χαρούμενη, γερή, όλο ζωντάνια. Ο γεράκος έκλαψε από τη χαρά του όταν την είδε καλά, όπως πρώτα. Έπεσε πάλι στα γόνατα και ευχαρίστησε το Θεό που άκουσε τις προσευχές του και έκανε καλά την Καφετούλα του. Πολύ ωραία η ιστορία σου, Μιχάλη, όμως πού την έμαθες? Ήμουν κοντά στο δάσος και είδα τις προσευχές του γέροντα που περιπλανιόντουσαν στον ουρανό και παρακαλούσαν να γίνει καλά η Καφετούλα. Όταν όμως θέλησα να τις πλησιάσω, εκείνες έφυγαν πιο μακριά. Χάθηκαν από τα μάτια μου και το μόνο που άφησαν πίσω τους ήταν μια λάμψη που δεν θα την ξεχάσω ποτέ.